Καλή σας ημέρα, κύριε Γιαννακάκη. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνετε, είστε καλά? Είμαστε καλά. Κάπως καλύτερα. Προσπαθούμε. Τώρα που στείλατε αυτό που στείλατε, αισθανόμαστε καλύτερα. Για πείτε μας. Χαίρομαι πολύ. Έτσι. Λοιπόν, για πείτε μας για αυτή την πρωτοβουλία. Με ποια λογική την πήρατε και τι προβλέπει και ο αντιρατσιστικός νόμος που νομίζω είναι σε ισχύ. Ακριβώς. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από αυτό που νομίζω ότι είναι και το πιο χρήσιμο και θα εξηγήσει διάφορα πράγματα. Καταρχήν, κάποια στιγμή η αντιρατσιστική νομοθεσία πρέπει να συναντηθεί με την αυτεπάγγελτη δίωξη. Έτσι. Που προβλέπεται μέσα στον νόμο. Ακριβώς. Λοιπόν, όμως εδώ ας δώσουμε το ελαφρυντικό ότι ήταν Σαββατοκύριακο τα αντανακλαστικά των δικαστικών λειτουργών, των εισαγγελέων εν προκειμένου. Λειτουργήσαν άμεσα. Mm-hmm. Οπότε μέχρι να συναντηθεί η αντιρατσιστική νομοθεσία με την αυτεπάγγελτη δίωξη θα πρέπει εγώ να κάνω αυτή τη δουλειά, δηλαδή να τα θέτουμε υπόψη των εισαγγελέων, να το θέτω υπόψη του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης προκειμένου αυτοί να ερευνούν αν υπάρχει παραβίαση της νομοθεσίας. Γιατί εδώ θέλω να είμαι πάρα πολύ σαφής, δεν δικάζουμε εμείς, δεν δικάζει η Γενική Γραμματεία Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Εμείς, με απόλυτο σεβασμό στη διάκριση των εξουσιών, απλά γνωστοποιούμε κάποια πράγματα τα οποία πέφτουν στην αντίληψή μας και από εκεί και πέρα είναι θέμα της ανεξάρτητης αρχής από τη μια, μιλώντας για το ΕΣΟΡΟΥ, και από την άλλη μεριά των εισαγγελικών λειτουργών. Έτσι. Η αντιρατσιστική νομοθεσία, λοιπόν, να πούμε και το άλλο, έτσι, δεν μιλάει μόνο για πρόκληση σε βία. Γιατί ξέρετε, έχω λάβει πάρα πολλά μηνύματα, τα οποία είναι σε ένα πολύ μεγάλο τους μέρος υβριστικά, οπαδών του Ολυμπιακού, και εδώ θέλω να πω ότι το υγιές κομμάτι της συντριπτικής πλειονότητας του κόσμου του Ολυμπιακού είναι το πρώτο που θα πρέπει να αντιδράσει σε τέτοια κρούσματα. Βέβαια. Γιατί αυτοί πρέπει να πούμε ήταν οπαδική εκπομπή του Ολυμπιακού αυτή. Ναι, αυτοί που έχουν και κοινωνικές ευαισθησίες, και σας μιλώ πρώτον ως Πειραιώτησα και δεύτερον βέβαια ως μαμά οπαδού Ολυμπιακού και για πάρα πολλά χρόνια όταν ήταν μικρός ήταν και αθλητής του Ολυμπιακού στην ιστιοπλοεία με διακρίσεις. Από την άλλη μεριά λοιπόν έχουμε ότι είναι και πρόκληση σε διακρίσεις και όχι μόνο σε βία, και ανοίγουν και μια σειρά από άλλα θέματα. Τι σημαίνει οπαδική εκπομπή, τι σημαίνει, ξέρετε, όλες αυτές οι Λούμπεν συνειδήσεις, πάνω απ' όλα η ομαδάρα, αυτό το απολιτικ που δεν είναι τόσο απολιτικ γιατί κρύβει από κάτω πολλά άλλα πράγματα, αλλά αυτό είναι ένα θέμα μιας άλλης πολύ μεγάλης συζήτησης. Κυρία Γιαννακάκη, πάντως να θυμίσουμε στους ακροατές μας ότι ένα, μάλλον όχι μια φορά, δύο φορές, παρόμοια σχόλια είχε κάνει ο αρχηγός της Χρυσής Αυγής. Δηλαδή, δηλώνοντας ακριβώς. Και είναι πολύ ενδιαφέρον το οποίο το οποίο αναφέρεται, και είχε κάνει, είχε πει τα ίδια, αν όχι χειρότερα για τον Αντετοκούνμπο, αλλά και το Σκορτσανίτη, ο Μιχαλολιάκος, και το 13 και το 15. Ακριβώς. Άρα δεν είναι η πρώτη φορά που αντιμετωπίζουμε τέτοια αίθηση επιθέσεις, ή υπάρχουν σχόλια του στυλ ότι πρόκειται για μια γραφική περίπτωση. Ξέρετε, εγώ είμαι κατά της ψυχιατρικοποίησης της πολιτικής ζωής και της κοινωνικής ζωής εν γέννη. Γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο να πούμε, και θα χρησιμοποιήσω ως παράδειγμα τον εαυτό μου για να μην προσβάλλω κανέναν άλλον, η Γιαννακάκη είναι γραφική, η Γιαννακάκη είναι ανόητη, η Γιαννακάκη είναι μια περίπτωση της οποίας δεν πρέπει να δίνουμε σημασία. Ξέρετε, ο καθένας φέρει την ευθύνη του, και κάτω από αυτή την ταμπέλα του γραφικού δουλεύουν πάρα πολλά πράγματα, κυρίως όταν πρόκειται για μια, όπως τη χαρακτηρίζεται, οπαδική εκπομπή με πολύ μεγάλη τηλεθέαση, όπου εκεί υπόγεια και υποσυνείδητα δουλεύουν πάρα πολλά στερεότυπα. Έτσι. Όπως ξέρετε, άλλοι μιλούν για ελευθερία του λόγου. Η νομολογία του Στρασβούργου, του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, είναι πάρα πολύ πλούσια και μας βοηθάει πάρα πολύ και δεν αφήνει κανένα σκοτεινό σημείο. Άλλο είναι η ελευθερία του λόγου, την οποία μια πλουραλιστική δημοκρατική κοινωνία σαφώς και προστατεύει, και η δημοκρατία είναι τόσο μεγαλόθυμη και μεγαλόψυχη που δέχεται ακόμη και απόψεις οι οποίες δεν τις είναι αρεστές. Όμως άλλο πράγμα η ελευθερία του λόγου και άλλο πράγμα η σπορά
του μίσους και σπορά ρατσιστικών μηνυμάτων. Ακριβώς, ακριβώς. Να μην ξεχνάμε ότι τη συγκεκριμένη εκπομπή τη βλέπουν πάρα πολλοί. Να σας πω τι βλέπω εγώ, ας πούμε, γιατί πραγματικά ο τύπος είναι απερίγραπτος, δηλαδή μου είναι ευχάριστος να το βλέπω, παρά ότι είμαι παραθυναϊκός εγώ. Όμως βλέπω ότι δεν είναι η πρώτη φορά. Συστηματικά η ατζέντα που προωθεί ο συγκεκριμένος κύριος, όχι μόνο σε ζητήματα ρατσισμού. Όχι, πολλές φορές πιάνει κεντρικοπολιτικά ζητήματα. Ας πούμε, η αντίληψή του για τα ελληνοτουρκικά, η αντίληψή του για μια σειρά πράγματα, δεν έχει καθόλου απόσταση από τον Μιχαλολιάκο που λέγαμε πριν. Τελείως κατά τύχη, όλες οι γραφικότητές του έχουν συγκεκριμένη ακροδεξιά κατεύθυνση. Σε αυτά λοιπόν πρώτα και κύρια θα πρέπει να αντιδράσει, θα το ξαναπώ, η συντριπτική πλειονότητα των φιλάθλων, των οπαδών της ομάδας τους, που πιστεύω ακράδαντα, το ξαναλέω καταρχήν ως Πειραιώτισσα, ότι είναι δημοκρατική και πολύ ευαίσθητη κοινωνικά. Αλλά δεν χωρεί βολία ότι είναι έτσι που τα λέτε. Να δώσει λοιπόν απάντηση σε αυτό και να κόψουμε το νήμα της σποράς του ρατσιστικού λόγου, το οποίο έρχεται και εκφασίζει την κοινωνία. Και να δώσουμε μία απάντηση στο χουλιγκανισμό. Κυρία Γιαννακάκη, δεν ξέρω αν είστε πρόχειροι να μας πείτε τι κυρώσεις μπορούν να υπάρξουν μέσα από αυτή την πρωτοβουλία. Θα υπάρξει μια σύσταση, θα διακοπεί η εκπομπή, μπορεί να υπάρξουν και ποινικές κυρώσεις. Ειδικά το τελευταίο, το ρωτάω γιατί πέρα από τη δική σας πρωτοβουλία, νομίζω ότι και το, και το ελληνικό παρατηρητήριο των συμφωνιών του Ελσίνη. Ο κύριος Δημητράς προέδρεσε μήνυση, νομίζω, την Κυριακή, Δευτέρα πρωί. Σε αυτό δεν είμαι πολύ πρόχειρη. Κοιτάξτε, αν θα υπάρξουν κυρώσεις όσον αφορά στην προβολή της εκπομπής, δεν θα σας το πω εγώ, θα μας το πει το ΕΣΟΥΡΟΥ. Εδώ ανοίγει βέβαια μια άλλη πολύ μεγάλη και ενδιαφέρουσα συζήτηση. Κατά πόσο το ΕΣΟΥΡΟΥ βάσει της λειτουργίας του και των κανόνων και του κανονισμού λειτουργίας του έχει την δυνατότητα να επέμβει άμεσα. Γιατί είδαμε ότι οι γεγονότα που αφορούσαν το καλοκαίρι του 2015, η απόφαση βγήκε πριν από μερικούς μήνες. Και εδώ είναι ένα ζήτημα. Με ποια έννοια? Ότι ξέρετε, η κυρώση, σκοπός όλων αυτών των κινήσεων, για μένα τουλάχιστον, Γενική Γραμματέα Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, δεν είναι οι κυρώσεις ή οι κυρώσεις είναι ένας δεύτερος χρόνος. Το βασικό είναι να γίνεται η σύσταση σε εναιστώτα χρόνο, προκειμένου να υπάρχει αποτροπή έτσι ώστε να φτάσουμε σε μια κατάσταση μέσω μαζικής ενημέρωσης που ταιριάζουμε σε μια δημοκρατική σύγχρονη κοινωνία. Άκουγα και τη συζήτηση που είχατε προηγουμένως περιμένοντας για την απαξία των Ελλήνων στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και αυτό θα πρέπει πραγματικά να μας προβληματίζει και να προβληματίζει όλους, γιατί ο τύπος, με ό,τι σημαίνει τύπος και με τις καινούργιες εξελίξεις, είναι ο βασικός πυλώνας μιας δημοκρατικής κοινωνίας. Όταν λοιπόν έρχονται οι κυρώσεις, οι συστάσεις ή δεν ξέρω εγώ τι άλλο, μετά από 3 χρόνια, τα γεγονότα έχουν ξεχαστεί. Τα διαβάζουμε σε εφημερίδες και λέμε πότε συνέβη άραγε αυτό. Και δεν λειτουργεί αποτρεπτικά και το πεδίο είναι επίσης θολό και με μηνύματα τα οποία δεν θα έπρεπε να υπάρχουν για πάρα πολύ καιρό. Αυτό είναι ένα. Το δεύτερο, όσον αφορά στο τι κυρώσεις θα υπάρχουν, που πάλι δεν θα το πω εγώ, θα το πούν οι αρμόδιοι εισαγγελικοί λειτουργοί. Τι προβλέπει ο νόμος, στην ουσία, σε ρωτάμε. Τι προβλέπει ο νόμος, αν υπάρξει, ας πούμε, αν κινηθούν οι εισαγγελείς και αν υπάρξει καταδικαστική, ας πούμε. Καταρχήν θα πρέπει να δουν αν πρόκειται για κάτι το οποίο είναι άξιο άσκηση ποινικής δίωξης. Βεβαίως, ή αν θα αρχιοθετηθεί ως απαράδεκτο για άσκηση ποινικής δίωξης. Οι ποινές, αν μου επιτρέπετε, ποικίλουν. Και είναι και πολλοί επίπεδες. Αλλά κυρίως σε αυτό το οποίο πρέπει να σταθούμε και αυτό που μας απασχόλησε εχθές και ως Εθνικό Συμβούλιο κατά του ρατσισμού και της μυσαλλοδοξίας, είναι κατά πόσο λειτουργεί και πώς λειτουργεί ο αντιρατσιστικός νόμος. Και γι' αυτό θα αποφασίσαμε ως Εθνικό Συμβούλιο ότι πρέπει να μελετήσουμε όλες τις καταγγελίες που έγιναν μέσα στο 2017 και ποια ήταν η πορεία τους, η εισαγγελική και κατόπιν δικαστική, προκειμένου να δούμε μήπως πρέπει να υπάρξουν αλλαγές και όσον αφορά στην αντιρατσιστική νομοθεσία και όσον αφορά στο 81α του ποινικού κώδικα. Θυμίζω ότι αυτό αφορά στο ότι το ρατσιστικό κίνητρο είναι επιβαρυντικό της προσμέτρησης ποινής και της κρίσης του δικαστηρίου, προκειμένου να γίνει ένα χρήσιμο εργαλείο το οποίο θα στοχεύει
κυρίως στην εγρήγορση της κοινωνίας και στη μη αποδοχή της ρητορικής του μίσου και, και της ρατσιστικής βίας. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρία Γιαννακάκη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα, να είστε καλά. Να είστε καλά. Η Γενική Γραμματέας Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων στο Υπουργείο Δικαιοσύνης.